είναι όλοι με φυσική παρουσία, αλλά μπορεί κάποιος να την παρακολουθήσει και από μακριά. Ευχαριστούμε λοιπόν πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε τον Αντιδήμαρχο που είναι μαζί μας, τον Αντιδήμαρχο Κίμης, τον κύριο Πάφρα που είναι και σήμερα κοντά μας. Πιστεύω ότι αργότερα μπορεί να είναι και ο Δήμαρχος πάλι να έρθει. Μου είπε χτες ότι θα κοιτάξει να έρθει, να είναι εδώ. Ναι. Καλημέρα σας και από μένα. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό, τόσος κόσμος, δεύτερη μέρα. Δεν τα βλέπουμε πάρα πολύ συχνά, παρόλο που βρισκόμαστε σε διάφορες τέτοιες ημερίδες και εκδηλώσεις. Δεν είναι αυτονόητο. Εγώ νομίζω ότι όλο αυτό το πράγμα είναι μια περιουσία που θα πρέπει να την κρατήσει λίγο ο χώρος, ο τόπος, το χωριό, για μελλοντικές δράσεις, για μελλοντικές δημιουργίες, γιατί αυτό είναι μια δημιουργία. Και έχουν συμβάλει όλοι οι άνθρωποι, οι φίλοι μας, οι τοπικοί παράγοντες, οι άνθρωποι του νοσοκομείου, οι άνθρωποι, ο πρόεδρος του χωριού κτλ. Εγώ σήμερα αυτό το τραπέζι θα είχε και μια άλλη ομιλήτρια, τη Σία Αναγνωστοπούλου, η οποία ήταν πρόεδρος της Διακομματικής Επιτροπής του Δημογραφικού, όταν αυτό με πρωτοβουλία της Φόφης Γεννηματά το 2017 έγινε σαν ένας πρώτος πυλώνας μετά από πάρα πολλά χρόνια, γιατί είχε ξαναγίνει η Διακομματική Επιτροπή για το Δημογραφικό το 1993. Πέρασαν άπειρα χρόνια, έγινε τότε αυτή η ομάδα, η Σία ήταν, η οποία είναι φίλη και είμαστε συνεργάτηδες δηλαδή, προέδρευσε σε όλη αυτή την ιστορία, ξεκίνησε το 2017, παρουσιάστηκε το πόρισμα το Μάρτιο του 2019, είχε ένα τρομερό ενδιαφέρον, κατά τη δική μου άποψη. Υπήρξαν πάρα πολλές συνεδριάσεις της Επιτροπής, αυτής της Επιτροπής που ήταν διακομματική και μάλιστα έβγαλε και συνενετικό πόρισμα. Σε αυτή την ιστορία αυτό που είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον ήταν η Επιστημονική Επιτροπή που υπήρχε, η οποία Επιστημονική Επιτροπή είχε μέσα το Βύρωνα Κοντζαμάνη που ακούσατε χτες, ο οποίος η πρώτη επαφή μαζί του ήταν πραγματικά συγκλονιστική, γιατί μέχρι τότε το δημογραφικό για όλους εμάς ήταν απλώς αριθμοί και έδωσε μια άλλη διάσταση. Ήταν η Αναστασία Κωστάκη που επίσης είναι εδώ και προείδρευσε χτες στο πρώτο τραπέζι, εξαιρετική δημογράφος κι αυτή. Ήταν η Αναστασία η Τραγάκη, η οποία είναι δημογράφος, και ήταν και ο Διονύσης ο Μπαλούρδος, ο οποίος ήταν πρόεδρος στο Ίδρυμα Κοινωνικών Ερευνών. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν στο πόρισμα που βγήκε σε ένα βιβλίο μετά, βέβαια βγήκε σε πολύ λίγα αντίτυπα, θα μπορούσα να τα έχω φέρει, αλλά είναι πάρα πολύ λίγα τα αντίτυπα, θα μπορούσε να τα έχει ο καθένας από εμάς. Είχε ένα κομμάτι το επιστημονικό που είχαν οι επιστήμονες και είχε και τα πολιτικά συμπεράσματα, τα οποία κατέληγαν σε κάποιες προτάσεις, οι οποίες κάποιες από αυτές έγιναν. Ο Βύρωνας λέει ότι υπήρξε μια εξέλιξη σε αρκετά πράγματα από αυτά, ενδεχομένως να μας πει και μετά, και κάποια άλλα από αυτά έμειναν ανενεργά, έμειναν σε ένα σιρτάρι, όπως συνήθως γίνεται. Σημασία έχει όμως ότι κάτι κινήθηκε τότε. Η Σία δεν είναι σήμερα να σας τα πει, γιατί η Βουλή έχει τη συζήτηση για τον προϋπολογισμό και έχει τρία μεγάλα πεδία των εξωτερικών υποθέσεων, των εξοπλιστικών προγραμμάτων και του πολιτισμού, οπότε δεν μπορούσε να είναι. Εγώ όμως, από όλη αυτή την εμπειρία, γιατί ήταν μεγάλη εμπειρία, πραγματικά 2 χρόνια εμπειρίας ας πούμε, κρατάω ένα πράγμα. Σε μια συνεδρίαση στην οποία ήταν και ο Λόης Λαμπριανίδης, θυμάμαι τότε, Λόη, δεν μας μίλησες για τις γέφυρες καθόλου. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Τότε είχαμε μάθει ότι για να ξαναπάρουμε τον κόσμο πίσω, υπήρξε μια ομάδα ανθρώπων η οποία δημιούργησε μια πρωτοβουλία.
η οποία θα ξανάφερνε τον κόσμο πίσω. Ίσως θα έχει ενδιαφέρον να μας πεις 2 λόγια γι' αυτό. Σε αυτή λοιπόν τη συνεδρίαση ήταν ένας Σουηδός, ο Γκούναρ Άντερσον, ο οποίος μας είχε πει πολύ βασικά πράγματα γιατί δεν υπάρχουν δημογραφικές προκλήσεις και μεταμορφώσεις στη Σουηδία. Είχα κρατήσει από τότε 2-3 σημεία, τα οποία είναι πολύ, νομίζω δεν είναι πάρα πολύ με το αντικείμενο που θα συζητήσετε σήμερα. Το ένα ήταν η έμφυλη ισότητα. Χωρίς έμφυλη ισότητα δεν μπορεί να πάει παραπέρα το δημογραφικό. Ήταν η συμφιλίωση οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής, που πάλι έχει να κάνει με την έμφυλη ισότητα, με τις άδειες, τις γονικές που πρέπει να παίρνουν και οι άντρες, γιατί η ιστορία ενός παιδιού και του μεγαλώματός του δεν είναι μόνο γυναικεία ιστορία, είναι ιστορία και των ανδρών. Και επειδή οι γυναίκες πλέον δημιουργούν καριέρα, έχουν μία άλλη κατεύθυνση στη ζωή τους, τους είναι πάρα πολύ δύσκολο να το σταματήσουν και να περάσουν σε κάτι άλλο. Άρα λοιπόν και κάποιος άλλος από την οικογένεια πρέπει να παίρνει μία τέτοια άδεια, στην οποία το παιδί να είναι πάλι στο επίκεντρο και να μεγαλώνει και από τους δύο. Το δεύτερο λοιπόν σημείο που είχα εντοπίσει ήταν το εξής, ότι σε όποιες χώρες οι οικογένειες παραμένουν στην παραδοσιακή τους μορφή, τα πράγματα για το δημογραφικό πάνε πίσω. Σημασία έχει να κάνουμε παιδιά σε όποια μορφή οικογένειας μπορεί να δημιουργηθεί. Χωρισμένων γονιών, ομόφυλων ζευγαριών από διαφορετικές οικογένειες οι οποίες συμπτύσσονται. Σημασία υπάρχει να δημιουργούνται παιδιά με όποια μορφή οικογένειας. Εγώ σταματώ εδώ και καλώ εδώ τις πολύ σημαντικές ομιλήτριες. Νομίζω ότι θα ξεκινήσει η Δέσποινα η Σαμιωτάκη, έτσι, οπότε ξεκινάω από αυτή τη σειρά. Η Δέσποινα η Σαμιωτάκη είναι φίλη, είναι ψυχολόγος, είναι φιλόλογος, είναι ψυχοθεραπεύτρια και θα μας μιλήσει για την έμφυλη ισότητα. Και είναι και η Δανάη Δελγεώργη, η οποία είναι ένα παιδί του τόπου πολύ αγαπημένο, πάρα πολύ αγαπημένο. Θα μου επιτρέψει τώρα να διαβάσω όλο αυτό το βιογραφικό εδώ. Είναι διδάκτορ της ιατρικής του ΕΚΠΑ, είναι συντονίστρια ομάδων γονέων χαρισματικών παιδιών και ταλαντούχων παιδιών, είναι ψυχοπαιδαγωγός και από το 2020 διδάσκει για το μεταπτυχιακό εισαγωγή στα χαρισματικά παιδιά, στο ΕΚΠΑ πάλι. Και είναι και διάσημη. Οπότε, δίνω το λόγο στην Δέσποινα Σαμιωτάκη και ξεκινάει το ενδιαφέρον θέμα της. Έλα και από μένα, ακούγομαι. Είμαι λίγο by the book που λένε. Έχω κάποια πράγματα που έχω γράψει γιατί αυτό με βοηθάει να κρατάω τον ήρμό μου και μια ροή στη σκέψη μου και έτσι θα το πάω. Αλλά ήθελα να πω μια καλημέρα από αυτό το σχολείο, εδώ σε εσάς. Ένα σχολείο που το καλοκαίρι το γνώρισα, την Κίμη γνώρισα το καλοκαίρι, στα πλαίσια του φεστιβάλ της Τέχνης στα Ιάματα, που ήρθα για ένα εργαστήρι φωνητικού κύκλου με την Αγγελική Ντουμπανάκη για 10 μέρες και έμεινα 40. Και κάπως έτσι ξεκίναγα και εδώ στην εισαγωγή, ότι σχεδόν απέκτησα ινδιάνικο όνομα η γυναίκα που ήρθε για 10 μέρες και έμεινε 40. Και πολλοί λόγοι που με κρατούν εδώ, γι' αυτό και ξανά είμαι. Έχω συνδεθεί πάρα πολύ έτσι με τον τόπο, με τους ανθρώπους.
Ανεβαίνοντας σήμερα είδα λίγο τα χρώματα, γιατί με βροχή νομίζω δεν τον είχα ξαναδεί, το καλοκαίρι τουλάχιστον όχι. Και λέω πραγματικά πόσες αποχρώσεις του χρυσού και του κίτρινου μέτρησα. Δεν μέτραγα, έβλεπα. Και αυτό είναι και το μαγικό νομίζω εδώ, ότι κάπως δεν χρειάζεται να μετράω. Είμαι αρκετά συγκινημένη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Το θέμα είναι ένα θέμα με το οποίο ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια. Είμαι ψυχοθεραπεύτρια. Πριν πολλά χρόνια ήμουν φιλόλογος, όσο και ένα μικροδείχνω, πριν πολλά χρόνια. Ασχολούμαι με γυναίκες στο θέμα της έμφυλης ισότητας. Δουλεύω πάρα πολλά χρόνια με γυναίκες κακοποιημένες, με ομάδες γυναικών, γενικά με την έμφυλη βία, η οποία έχει πολλές μορφές. Είναι κρυμμένη, είναι αόρατη, είναι ανίποτη, είναι κρυμμένη σε αυτές τις γωνίες των σπιτιών μας που δεν πάμε να ξεσκονίσουμε ποτέ και λέμε εντάξει, κανείς εκεί δεν θα το δει, και σε τέτοιο σημείο που δεν το γνωρίζουμε ούτε εμείς. Εγώ προσπαθώ να εκπαιδεύσω τις γυναίκες να αναγνωρίζουν τη βία, να αναγνωρίζουν τα έμφυλα στερεότυπα, και είναι σοκαριστικό το πόσο οι ίδιες σοκάρονται όταν αναγνωρίζουν αυτό που τους συμβαίνει. Είναι σαν να ανοίγει ένα παράθυρο που ήταν χρόνια εκεί κλεισμένο, αλλά το θέμα είναι ότι πίσω από αυτό το παράθυρο είναι πολλές φορές όλη τους η ζωή. Οπότε εγώ θα φέρω αρκετά παραδείγματα από την εμπειρία μου, της ζωής, αλλά και μέσα από την ψυχοθεραπεία, που έτσι με το δικό μου τρόπο κάπως τα συνδέω με το δημογραφικό και ξεκινώ έτσι κλασικά. Μην το φάω το μικρόφωνο. Λοιπόν, το δημογραφικό δημιουργεί την ψευδαίσθηση ότι είναι θέμα αριθμών. Μα στην πραγματικότητα είναι ένα βαθιά ψυχοκοινωνικό ζήτημα. Ο ΟΣΑ, Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο για την Ισότητα των Φύλων, Οργανισμός του ΟΗΕ για την Ισότητα των Φύλων και την Ενδυνάμωση των Γυναικών, καταγράφουν με επίσημες έρευνες ότι όπου υπάρχει έμφυλη ανισότητα, η πρόσβαση σε υπηρεσίες, η εργασία, οι προοπτικές και η δημόσια συμμετοχή περιορίζονται για τις γυναίκες, με άμεσες επιπτώσεις στη γονιμότητα και την εσωτερική μετανάστευση. Και εδώ μια σημαντική διευκρίνηση. Η έμφυλη ισότητα δεν αφορά μόνο στις γυναίκες. Αφορά όλους τους ανθρώπους που αποκλίνουν σε πολλά εισαγωγικά από τα στερεοτυπικά έμφυλα πρότυπα. Γυναίκες, άντρες που δεν ταιριάζουν στα ανδρικά καλούπια και φυσικά ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Πώς βιώνουν οι γυναίκες λοιπόν την έμφυλη ανισότητα και τι βιώνω μαζί τους ως ψυχοθεραπεύτρια? Αυτό που λέω πολύ συχνά είναι πως όλη μέρα στο γραφείο μου ακούω γυναίκες να αφηγούνται τις ιστορίες τους, και πάντα στο τέλος της μέρας η ιστορία που ακούω είναι τελικά μία. Είμαι τόσο κουρασμένη. Όταν αυτή η γυναίκα ζει στην επαρχία, η ιστορία συμπληρώνεται και με το «Είμαι η μόνη». Πρέπει να κουνάω εδώ. Πώς θα ήταν αυτός ο κόσμος αν οι γυναίκες δεν ήταν τόσο μα τόσο εξαντλημένες και αν δεν είχε διαμορφωθεί σε συνθήκες ανισότητας και έμφυλων στερεότυπων? Αυτό το ερώτημα, όχι οικονομικό, όχι αριθμητικό, αλλά βαθιά ψυχολογικό, είναι που εξηγεί σήμερα το δημογραφικό πρόβλημα από το πρίσμα της έμφυλης πραγματικότητας, έτσι όπως μας την εξηγεί χρόνια τώρα η κοινωνική ψυχολογία και η ψυχολογία του φύλου. Γιατί δεν είναι ότι οι γυναίκες δεν θέλουν παιδιά. Είναι ότι νιώθουν μόνες, καθοδηγούμενες από άγραφους υποχρεωτικούς ρόλους, εξουθενωμένες, χωρίς υποστήριξη, χωρίς υπηρεσίες, χωρίς ισοτιμία, χωρίς χώρο να αναπνεύσουν. Και κυρίως νιώθουν διαρκώς κρινόμενες και ελλειπείς. Τίποτα ποτέ δεν είναι αρκετό. Και όταν μια γυναίκα νιώθει έτσι, δεν φεύγει μόνο εκείνη από τον τόπο της, φεύγει και η προοπτική της οικογένειας. Φεύγει και το μέλλον του τόπου. Στη σύγχρονη κοινωνική έρευνα, τα έμφυλα στερεότυπα αναλύονται ως διατομιακός παράγοντας. Δηλαδή, δεν είναι μία ξεχωριστή πρόκληση, αυτόνομη, αλλά η ρίζα που επηρεάζει όλες τις άλλες. Κρατήστε το αυτό. Αν κάτι μείνει από σήμερα, εγώ θα ήθελα να μείνει αυτό.
Όλα επηρεάζονται από τα έμφυλα στερεότυπα. Όλα επηρεάζονται από τα έμφυλα στερεότυπα. Όλοι μαζί. Δικό σας. Όλοι επηρεάζονται, όλες επηρεαζόμαστε από τα έμφυλα στερεότυπα. Είναι ο πυρήνας που διαποτίζει συνολικά την εμπειρία των γυναικών στις πιο βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν. Προκλήσεις που σχετίζονται με την έλλειψη υποδομών, που σχετίζονται ιδίως στην παιδική φροντίδα, που σχετίζονται με την υγειονομική περίθαλψη, τις μετακινήσεις, την εκπαίδευση, την πρόσβαση στον πολιτισμό, σε δραστηριότητες, σε κοινωνικά δρόμενα, προκλήσεις που σχετίζονται με την εργασία σε όλο το φάσμα, προκλήσεις που σχετίζονται με τη συμμετοχή στο δημόσιο χώρο και στη συλλογική ζωή, όπου οι γυναίκες δεν έχουν φωνή στη λήψη αποφάσεων. Και εχθές, μια καλή συνάδελφος εδώ ανέφερε να κοιτάξουμε λίγο γύρω μας, να δούμε τους πίνακες, να δούμε τις προσωπογραφίες και να δείτε αν υπάρχει κάποια γυναίκα. Εκεί λοιπόν, που είναι 3 γυναίκες οι οποίες στην ουσία ψυχαγωγούν. Και ψυχαγωγούνται και ψυχαγωγούν. Και εδώ, εμείς είμαστε 3 γυναίκες, οκ. Οι προκλήσεις που αφορούν τα έμφυλα στερεότυπα και τους παραδοσιακούς ρόλους δεν είναι απλώς άλλη μία πρόκληση. Είναι η μήτρα. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν στο σημείο αυτό να περάσω από το επίπεδο δομών σε αυτό που ακούω καθημερινά στο γραφείο μου. Δουλεύω με γυναίκες από όλη την επαρχία, online, πέρα από τους ανθρώπους που έρχονται στο γραφείο της Αθήνας, γιατί πίσω από τις λέξεις υποδομές, εργασία, συμμετοχή υπάρχει πάντα μία ανθρώπινη ιστορία. Γυναίκα 40 χρονών, από τη Βόρεια Ελλάδα, πρόσφατα μου είπε στη συνεδρία. Μπορεί να λένε ότι φταίνε οι δουλειές ή οι συγκοινωνίες, αλλά εμένα αυτό που με κουράζει είναι ότι νιώθω πως δεν χωράω. Ό,τι και αν κάνω, κάποιος θα με κρίνει. Αν θέλω να ζήσω αλλιώς, πρέπει να φύγω. Αυτή η φράση, «δεν χωράω», είναι η ψυχολογική μετάφραση όλων των κοινωνικών προκλήσεων που αναφέραμε. Και εδώ ακριβώς συναντιέται το κοινωνικό και το έμφυλο με το ψυχολογικό επίπεδο. Ένας πρώτος λοιπόν ψυχολογικός λόγος φυγής των γυναικών είναι πως τα έμφυλα στερεότυπα και οι ρόλοι που επιβάλλονται οδηγούν σε ελλειπή αίσθηση ασφάλειας και αποδοχής. Οι άνθρωποι μένουν εκεί που νιώθουν ασφαλείς. Παντού. Από τότε που έχουμε έρθει σε αυτόν τον πλανήτη, η πρώτη μας μέριμνα είναι η ασφάλεια. Θεωρείτε πως είναι ίδια τα κριτήρια για να νιώσει ασφάλεια και αποδοχή μια γυναίκα και ένας άντρας? Σας προκαλώ και σας προσκαλώ να το σκεφτείτε και να το αναλογιστείτε, όχι πάντα, όχι παντού, όχι σκέτο. 1 λεπτού σιγή. Στην επαρχία συχνά οι γυναίκες βιώνουν φόβο κοινωνικού ελέγχου και μεγαλύτερη έκθεση στη στερεοτυπική κρίση για τις προσωπικές τους επιλογές. Αυτό ψυχολογικά δημιουργεί υψηλό στρες και ανάγκη φυγής. Γυναίκα 32 χρονών από χωριό της Κρήτης, μου λέει πρόσφατα, ό,τι κάνω σχολιάζεται. Με ρωτούν γιατί δεν παντρεύομαι, γιατί δεν κάνω παιδιά, γιατί ζω μόνη. Σαν να μην μπορώ απλώς να είμαι. Η πίεση του χρόνου και του ρόλου είναι μεγάλη. Η αίσθηση ενοχής, ο φόβος ότι πηγαίνεις κόντρα στην κοινότητα, συχνά σε κάνει να φεύγεις μακριά από την κοινότητα. Η ίδια η κοινότητα σε διώχνει όταν ακούς «πολύ δουλεύεις» και λαμβάνεις κριτική γιατί δίνεις προτεραιότητα στην καριέρα. Η επαγγελματική φιλοδοξία θεωρείται απειλή για το ρόλο της μητέρας και αυτό πάλι σε διώχνει προς τα κάπου και ίσως εκεί που ίσως αναπτυχθείς ελεύθερα. Κάπου που θα το κατανοούν ή που απλά δεν θα το σχολιάζουν. Σε μια μεγάλη, πιο απρόσωπη πόλη, εκεί που η κριτική δεν σε καθυλώνει. Όταν ακούς «δεν τα κατάφερες στο γάμο σου» και βιώνεις την κοινωνική κρίση του χωρισμού και ναι, ακόμη το στίγμα του διαζυγίου και ας μην κρυβόμαστε, το κουτσομπολιό, την απόσταση από τους συγγενείς, από τη γειτονιά, από το χωριό, τους υπενιγμούς, τους χαρακτηρισμούς.
ήταν πάντα αντιδραστική και παράξενη. Τότε το αίσθημα που δημιουργείται είναι πως δεν χωράω εδώ όπως είμαι. Η γυναίκα είναι πάλι υπόλογη και αυτό της δείχνει την πόρτα της εξόδου από τον τόπο της. Γυναίκα 42 χρονών στην περιοχή της Μαγνησίας. Όταν πάω να μιλήσω στις τοπικές συνελεύσεις με κοιτάνε σαν να παραείμαι. Σαν να πρέπει να απολογηθώ για το ότι τολμώ να έχω άποψη. Όταν υπάρχει κριτική για την προσωπικότητα, το δυναμισμό, τη γυναικεία σου ταυτότητα, τη σεξουαλικότητά σου, όταν χαρακτηρίζεσαι προκλητική ή διαφορετική, τότε για να αποφεύγεις την αυτολογοκρισία και πάλι η έξοδος από το χωριό μοιάζει μονόδρομος. Μιλάω δυνατά και κάνει ντουπ κάτι. Και το δίλημμα φαντάζει μεγάλο. Ή θα πρέπει να χάσεις τον εαυτό σου και να μείνεις στον τόπο σου, ή θα πρέπει να χάσεις τον τόπο σου και να κερδίσεις τον εαυτό σου. Διαλέγετε και παίρνετε. Η κριτική, όταν ακούσει μάνα, πρέπει να. Είμαι σίγουρη ότι μπορείτε να σκεφτείτε 150.000 φράσεις. Γεννά την αίσθηση πως δεν υπάρχει τελικά τρόπος να τα κάνεις όλα σωστά. Και είναι λογικό να σε οδηγήσει να μείνεις στο ένα παιδί και να μην αποφασίσεις να κάνεις δεύτερο, πόσο μάλλον τρίτο. Όταν ακούς έτσι είναι εδώ τα πράγματα. Μια γυναίκα δεν μπορεί να ζει μόνη, να κάνει παιδί εκτός γάμου, να επιστρέψει μετά από σπουδές με διαφορετικές ιδέες, να φτιάξει την οικογένειά της με μια γυναίκα σύντροφο, να έχει πολλές σχέσεις. Όταν όλα αυτά αντιμετωπίζονται ως απειλή για την παράδοση, τότε και πάλι μια γυναίκα θα αποφασίσει να ζήσει σε ένα χώρο που θα της δίνει την ελευθερία να είναι ο εαυτός της. Όταν μια γυναίκα τελικά νιώθει πως αδιάκοπα κρίνεται με βάση τα έμφυλα στερεότυπα, τότε είτε φεύγει, είτε καθυστερεί και αποφεύγει τη δημιουργία οικογένειας, είτε διατηρεί μια οικογένεια με ένα παιδί, είτε δεν επιστρέφει ποτέ. 4. Μικρός αριθμός για μια ολόκληρη ζωή. Η κρίση με βάση το φύλο οδηγεί σε έμφυλη εξάντληση, έμφυλο burnout όπως το έχω ονομάσει, στοιχείο που αποτελεί δομικό παράγοντα δημογραφικής συρρίκνωσης. Και στην επαρχία όπου η κοινωνική πίεση για παραδοσιακούς ρόλους είναι μεγαλύτερη, η ψυχολογική κόπωση επιταχύνει τη δημογραφική πτώση. Ίσως δεν μάθουμε ποτέ πως πίσω από την αποχώρηση μιας γυναίκας, πως πίσω από τις σπουδές της στο εξωτερικό ή στην πόλη, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη και την παραμονή της εκεί, πως πίσω από την επιλογή της να κάνει μόνο ένα παιδί, υπάρχουν αυτοί οι λόγοι. Γιατί ακόμη και αυτό φυσικά είναι κάτι που πρέπει να κρύψει. Άρα, η ψυχολογική ασφάλεια λοιπόν και η αποδοχή της ελευθερίας μου να αυτοπροσδιορίζομαι είναι το πρώτο ψυχολογικό δημογραφικό κίνητρο. Και η παραδοσιακή έμφυλη ρόλη το πρώτο δημογραφικό αντικίνητρο για τη γυναίκα του σήμερα. Κοιτάω λίγο το χρόνο. Ένας δεύτερος πολύ σημαντικός ψυχολογικός λόγος φυγής είναι η ανεκπλήρωτη ανάγκη προοπτικής και εξέλιξης που βασίζεται τόσο σε άγραφους έμφυλους κανόνες όσο και σε θεσμική απουσία. Κάθε άνθρωπος χρειάζεται να βλέπει μέλλον. Στην επαρχία συχνά οι γυναίκες δεν βρίσκουν εργασία. Εργάζονται σε κατώτερο επίπεδο από τις σπουδές τους. Έχουν χαμηλότερες αμοιβές. Τα ωράρια δεν είναι φιλικά προς τη φροντίδα του παιδιού. Η εργασία τους υποτιμάται. Οικιακή, φροντιστική, αγροτική. Σε αυτά προστίθενται και άγραφοι κανόνες, όπως το να μην θεωρείται απαραίτητο να εργαστεί μια γυναίκα, με αποτέλεσμα να στερείται την έκφραση δημιουργικότητας μέσα στον επαγγελματικό χώρο. Γυναίκα 40 χρονών από επαρχία της Μακεδονίας. Ακόμη χτυπάω το κεφάλι μου που ενώ δούλευα κανονικά ως αγρότησα για 10 χρόνια, ως βοηθός στο σύντροφό μου, δεν έκανα ποτέ αίτηση για να μπω στο πρόγραμμα επιδότησης για νέους αγρότες ενώ το δικαιούμουν. Δεν έχω ασφάλεια τώρα. Αυτό θα με βοήθαγε να παραμείνω στο χωριό. Δεν σκέφτηκα ποτέ να κάνω αίτηση, γιατί κάτι τέτοιο για εμένα που ήμουν γυναίκα δεν υπήρχε καν σαν σκέψη. Πρέπει να πάμε πίσω από τη σκέψη. Πίσω. Τι προηγείται της σκέψης. Η εργασία της γυναίκας γίνεται παράπλευρα, σαν συμπλήρωμα, χωρίς ιδιαίτερη και ίση βαρύτητα. Συχνά ανασφάλιστη και αόρατη για το κράτος, απολύτως εξαρτημένη, και αυτό κάνει την επαγγελματική της αυτοεκτίμηση
ανύπαρκτη. Όταν το περιβάλλον δεν προσφέρει προοπτική, όταν συμφλίβει τη δημιουργικότητα, η ψυχική κατάσταση οδηγεί στο πρέπει να φύγω για να πάω μπροστά. Ή οδηγεί στην ψυχική απόσυρση, στην σιωπηλή παραίτηση και στην κανονικότητα, συγχωρήστε με, της ψυχικής μιζέριας. Στοιχεία που μπορεί να μην διώχνουν αυτές τις γυναίκες που τις ρούφηξε το περιβάλλον, αλλά σίγουρα διώχνουν τις κόρες τους, που συνδέουν πλέον τη ζωή στην επαρχία με την ευαλωτότητα της μητέρας, της γιαγιάς, της θείας, της γειτόνισσας. Λειτουργούν σαν αρνητικό πρότυπο. Αυτή η φυγή δεν είναι οικονομική επιλογή. Είναι ψυχολογική ανάγκη για ανάπτυξη και αυτονομία. Και εδώ μπορούμε να πούμε, το ακούσαμε και χθες πάρα πολύ ωραία, πως η επιλογή της τηλεργασίας ίσως αυτή τη στιγμή αποτελεί και μια μεγάλη ευκαιρία για τις γυναίκες να μπορούν να παραμένουν στους τόπους τους και να εργάζονται σε πεδία που μέχρι πριν από λίγα χρόνια δεν γινόταν, ώστε να αποκτούν επαγγελματική αυτονομία. Άρα η αποστράγγιση της επαγγελματικής δημιουργικότητας και της επαγγελματικής αυτοεκτίμησης μετατρέπεται σε δημογραφικό κενό. Τέλος, ένας τελευταίος ψυχολογικός λόγος που θέλησα να αναφέρω είναι η έλλειψη υποστήριξης που αυξάνει το ψυχικό φορτίο και οι άνθρωποι φεύγουν από εκεί που νιώθουν μόνοι. Οι ελλείψεις στις υποδομές παιδικής φροντίδας και στις δημόσιες υπηρεσίες, η υπολειτουργία υπηρεσιών σωματικής και ψυχικής υγείας επηρεάζουν περισσότερο τις γυναίκες. Γιατί οι γυναίκες είμαστε επιφορτισμένες με τον κοινωνικό ρόλο της φροντίδας. Είμαστε οι φροντίστριες. Όταν υπάρχει έλλειψη στις υποδομές, αυτό αυτομάτως μετατρέπεται σε δικό μας κυρίως πρόβλημα. Στις περισσότερες κοινωνίες της επαρχίας οι γυναίκες μετακινούνται περισσότερο για φροντίδα παιδιών και γονέων, χρησιμοποιούν συχνότερα δομές υγείας για την οικογένεια, κρατούν τον οικογενειακό συντονισμό, κρατούν τα σπίτια, τα δικά τους και τα συγγενικά. Όταν λείπουν οι δομές, το βάρος λοιπόν πέφτει στις πλάτες μας. Αυξάνεται η κόπωση, μειώνεται ο διαθέσιμος χρόνος για εργασία, κοινωνική ζωή, προσωπική ανάπτυξη. Τελικά, η έλλειψη υποδομών είναι έμφυλο πρόβλημα. Γίνεται έμφυλο πρόβλημα. Γυναίκα 47 χρονών από τη Μεσσηνία, ο άντρας μου δεν είναι κακός, αλλά στο σπίτι είναι όλα δική μου δουλειά. Λέει, έτσι τα βρήκαμε και εγώ κουράστηκα να ζω μέσα σε ρόλους που δεν διάλεξα εγώ. Οι μη ισότιμες σχέσεις στο σπίτι και άρα η έλλειψη υποστηρικτικού πλαισίου αποθαρρύνουν τη δημιουργία ή επέκταση οικογένειας. Σε περιβάλλοντα όπου η φροντίδα θεωρείται δουλειά της γυναίκας, η μητέρα καταπονείται, η σχέση φθήρεται, η πιθανότητα δεύτερου παιδιού πέφτει δραστικά. Γυναίκα 29 χρονών από νησί. Δεν είναι ότι δεν θέλω δεύτερο παιδί. Είναι ότι ξέρω πως όλο το βάρος θα πέσει σε μένα. Εργασία, παιδιά, σπίτι και καμιά δομή να με στηρίξει. Δεν αντέχω άλλη μία μητρότητα που θα την περάσω μόνη. Αυτό είναι ένα από τα πιο ισχυρά ψυχολογικά αντικίνητρα, που μειώνει τον αριθμό των παιδιών. Η επαρχία συχνά στηρίζεται στην ιδέα ότι η οικογένεια βοηθάει, αλλά η πραγματικότητα είναι πως υπάρχει πλέον λιγότερη υποστήριξη από τη γιαγιά και τον παππού, καθώς οι ηλικιωμένοι εργάζονται πλέον μέχρι μεγαλύτερη ηλικία και έτσι έχουν λιγότερη διαθεσιμότητα. Έχει αλλάξει το τοπίο. Δεν είναι αυτό που ήταν. Οι γυναίκες χρειάζονται δομές και όχι μόνο καλή θέληση. Το ψυχικό φορτίο είναι από τους μεγαλύτερους αόρατους λόγους δημογραφικής πτώσης. Τελικά, συνολικά τα έμφυλα στερεότυπα καθορίζουν τι θεωρείται κανονικό για μια γυναίκα, ορίζουν τι επιτρέπεται να διεκδικήσει, επηρεάζουν πώς την κρίνει η κοινότητα, καθορίζουν το βαθμό ελευθερίας και φροντίδας που λαμβάνει. Τελειώνω μία σημαντική επισήμανση. Όλα τα παραπάνω έχουν ειδωθεί και υποθεί μέσα από δύο βασικούς άξονες. Πρώτο, οι κοινωνίες έχουν αλλάξει. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Δεν μπορούμε να ζητάμε λύσεις από ένα παρελθόν που δεν υπάρχει πια. Δεν μπορούμε να ζητάμε να πάψει το δημογραφικό πρόβλημα ελπίζοντας την επιστροφή στο 1950 και στη θέση της γυναίκας τότε. Και δεύτερος άξονας
Η έννοια της επιλογής είναι μια δημοκρατική και εξελικτική έννοια. Σήμερα γυναίκες και άντρες έχουν επιλογές στις σπουδές, στην καριέρα, στις σχέσεις, στη διαμόρφωση οικογένειας και σε πολλά άλλα. Αυτό δεν είναι απειλή για την κοινωνία και για την επαρχία και οφείλουμε να σχεδιάζουμε πολιτικές και κοινότητες που απαντούν στην κατάκτηση αυτών των επιλογών. Είναι ευκαιρία να φτιάξουμε μια επαρχία που επιλέγεται από σύγχρονα ζευγάρια και όχι που επιβάλλεται. Το παρελθόν δεν είναι μοντέλο πολιτικής. Σήμερα πια, ευτυχώς, κάποιοι αγωνίστηκαν, κάποιοι πέθαναν, υπάρχει κινητικότητα, εκπαίδευση, πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Υπάρχει δυνατότητα να φύγεις από το περιβάλλον αν δεν σου ταιριάζει. Ο κόσμος δεν φεύγει λόγω ισότητας. Ο κόσμος φεύγει επειδή τώρα μπορεί να φύγει. Όταν οι συνθήκες δεν είναι καλές, μπορεί να φύγει. Όπου οι συνθήκες είναι εξελιγμένες, όπου οι γυναίκες στηρίζονται, ξέχασα αυτά, όπου οι ρόλοι μοιράζονται, όπου υπάρχουν δομές φροντίδας, οι οικογένειες μένουν και στην επαρχία. Τελικά, το ερώτημα δεν είναι γιατί παλιά ήταν αλλιώς. Το ερώτημα δεν είναι ποιος ήμουν ή ποια είμαι. Το ερώτημα είναι ποιος και ποια θέλω να γίνω. Το ερώτημα είναι πώς θέλουμε να είναι σήμερα η επαρχία, ώστε οι άνθρωποι να θέλουν να μείνουν. Πώς θέλουμε να είναι σήμερα η Κίμη, ώστε οι άνθρωποι να θέλουν να μείνουν. Και η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Με ισότητα, υποδομές, αποδοχή και δυνατότητες για όλους. Γιατί το δημογραφικό τελικά δεν είναι θέμα γεννήσεων, είναι θέμα αν οι άνθρωποι νιώθουν ότι έχουν ένα κόσμο γύρω τους που θα τους κρατήσει, που θα τους στηρίξει, που θα τους δώσει χώρο να ζήσουν και να αγαπήσουν χωρίς να συντριβούν. Και αυτός ήταν ο επίλογος που είχα επιλέξει μέχρι προχθές. Γιατί προχθές έκανα μια συνεδρία με μια θεραπευόμενη μου, 36 ετών, από την επαρχία της Ελλάδας, η οποία ζει εδώ και 7-8 χρόνια πια στη Σκανδιναβία, και τη ρώτησα, Κατερίνα, ας την ονομάσουμε Κατερίνα, γιατί η μισή Κίμη λέγεται Κατερίνα. Ζαχαρούλα, Μαρία, Ελένη, Δέσποινα, Δανάη, Ζαχαρούλα. Λοιπόν, πώς θα ονόμαζες με μία φράση τη μετάβασή σου από την επαρχία στη Σκανδιναβία? Μετάβαση από ένα τόπο που δεν είχα ευκαιρίες και ελευθερίες σε ένα τόπο που μπόρεσα να ονοματίσω και να αναγνωρίσω βασικές καταστάσεις σαν μια γυναίκα που δεν μπορούσα να τις αναγνωρίσω πριν ως γυναίκα. Είτε αυτό λέγεται έλλειψη υποδομών, είτε βία, είτε δικαιώματα. Τελικά είναι μια μετάβαση σε ένα τόπο που θεραπεύω το τραύμα μου. Θα το έλεγα από τον κοινόδοντα στην ελευθερία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Είναι ακριβώς οι ίδιες. Είναι ακριβώς οι ίδιες. Βέβαια, κρατάω επίσης ότι το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω, γιατί αν κρατήσουμε αυτό, πραγματικά δεν θα υπάρξει κάποιο μέλλον και κάποια προοπτική, αλλά θέλω στο τέλος μόνο αυτό που είπες για τις φροντίστριες. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι οι μετανάστριες φροντίστριες, τις οποίες πρέπει λίγο να φέρουμε στην επιφάνεια. Γυναίκες που μεγάλωσαν τα παιδιά μας, γυναίκες που φρόντισαν τους δικούς μας και είναι πολύ σημαντικό να είναι πάντα στο επίκεντρο της συζήτησης. Αυτές οι ηρωικές γυναίκες φροντίστριες. Ο λόγος στη Δανάη. Okay. Λοιπόν, τώρα έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί από ό,τι έχω καταλάβει τα έχουν πει όλοι και ελπίζω αυτά που θα πω εγώ απλώς
Από ό,τι καταλαβαίνω, επιβεβαιώνουν αυτά που έχουν πει όλοι οι προλαλήσαντες, όχι μόνο εσύ, αλλά κατάλαβα και τις προηγούμενες ημέρες. Πιο κοντά ακόμα. Πιο κοντά ακόμα. Εδώ, ορίστε. Και νομίζω ότι θα λειτουργήσει επιβεβαιωτικά και ευελπιστώ, νομίζω πάλι, αν έχουμε χρόνο για... Θα κάνουμε συζήτηση μετά. Ωραία. Οπότε, επειδή όπως βλέπετε, αφού λέμε όλοι τα ίδια, δεν έχετε επιλογή να έχετε άλλη γνώμη για τη συζήτηση μετά, θα τα ξανακούσετε από εμένα, για να ξέρετε τι να πείτε στις ερωτήσεις μετά. Καμία κατήχηση, όπως βλέπετε. Οκ. Λοιπόν, σήμερα είμαι εδώ να μιλήσω λίγο για τις νέες μορφές οικογένειας, εγώ και το δημογραφικό, και τι κοινωνία χρειαζόμαστε για να μας χωράει όλους. Οπότε, από τη δική μου πλευρά, να πω καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Και να πω ότι σήμερα μιλάω από μια θέση που δεν είναι ούτε ουδέτερη, ούτε αποστασιοποιημένη. Σας μιλάω με 3 ρόλους, ως ψυχοπαιδαγωγός, ως άνθρωπος αυτού του τόπου που μεγάλωσε εδώ και μεγαλώνει και θα προσπαθήσει να είναι πολύ κοντά και τα παιδιά του εδώ. Και σας μιλάω και ως μητέρα σε μια οικογένεια που μέχρι πολύ πρόσφατα, αν όχι ακόμα με έναν τρόπο, δεν υπήρχε θεσμικά στην Ελλάδα. Οπότε ως άνθρωπος αυτού του τόπου για αρχή να πω ευχαριστώ για την πρόσκληση, είναι τιμή μου και χαρά μου που είμαι εδώ και θα είμαι πάντα σε ό,τι με καλέσετε. Και ως ψυχοπαιδαγωγός, να αρχίσω έτσι λίγο τα πιο ενδιαφέροντα επιστημονικά πράγματα, όσο πιο απλά μπορώ να τα τοποθετήσω. Να συζητήσουμε για το πώς βλέπουμε οι άνθρωποι, πώς οι θεσμοί γράφονται στο σώμα. Για το πώς οι πολιτικές μεταφράζονται σε άγχος ή ασφάλεια και για το πώς η κοινωνική αποδοχή γίνεται αναπτυξιακός παράγοντας. Δηλαδή, ό,τι είπαν όλοι οι υπόλοιποι σήμερα. Δεν θα μιλήσω παρά την εμπειρία μου, αλλά με επίγνωση της εμπειρίας μου. Άλλωστε, στις κοινωνικές επιστήμες γνωρίζουμε ότι η ουδετερότητα δεν είναι απουσία θέσης, αντιθέτως, είναι η επίγνωση της θέσης σου. Ως γονέας τώρα, ως κηδεμόνας, ως φροντιστής ενός παιδιού, ο πρώτος γάμος ομοφύλων γυναικών δεν ήταν για εμάς, με τη γυναίκα μου, δεν είναι εδώ σήμερα, αλλά μιλάω εξ ονόματός της, δεν ήταν μόνο μια προσωπική στιγμή για εμάς, αλλά ήταν μια στιγμή που αποκάλυψε κάτι πολύ βαθύτερο. Το πολύ βαθύτερο είναι ότι η κοινωνία αλλάζει πριν αλλάξουν οι θεσμοί. Αυτό συμβαίνει. Και ότι τα παιδιά γεννιούνται πριν συμφωνήσουμε όλοι για το πώς μοιάζει η οικογένεια. Πάλι είναι κάτι που συμβαίνει. Και αυτό μας φέρνει σήμερα εδώ. Γιατί, όπως είπαμε, το δημογραφικό δεν είναι ούτε γραφειοκρατικό, ούτε αριθμητικό ζήτημα, όλα αυτά που είπανε όλοι, δεν είναι ποσοστά γεννήσεων, δεν είναι δείκτες θνησιμότητας, δεν είναι υπαρξιακό. Το λάθος τώρα ερώτημα για το δημογραφικό είναι ότι συνήθως να ρωτάμε γιατί οι άνθρωποι δεν κάνουν παιδιά, ή ξέρω εγώ τι φταίει, ή τι κίνητρα να δώσουμε. Αλλά ως ψυχοπαιδαγωγός, θα πω, είναι κάτι απλό και δύσκολο μαζί, έχει προαναφερθεί με διάφορους τρόπους. Οι άνθρωποι δεν αποφεύγουμε τη γονεϊκότητα. Αποφεύγουμε την επισφάλεια. Το πραγματικό δηλαδή ερώτημα δεν είναι πώς θα αυξηθούν οι γεννήσεις, αλλά είναι σε ποια κοινωνία αξίζει να φέρεις ένα παιδί. Και αυτό το ερώτημα δεν απαντάτε μόνο με επιδόματα. Δηλαδή, σίγουρα δεν απαντάτε με επιδόματα. Απαντάτε με νόημα, ασφάλεια και αναγνώριση. Άρα, όσο το δημογραφικό αντιμετωπίζεται ως οικονομικό, ως εργασιακό ή ως πρόβλημα των γυναικών, ενώ είναι αναπτυξιακό και ψυχοκοινωνικό, δηλαδή από ψυχοπαιδαγωγική θεμελίωση, οι άνθρωποι, όπως είπαμε, όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως φύλου, κάνουν παιδιά όταν νιώθουν ότι ανήκουν, όταν βλέπουν μέλλον και όταν έχουν υποστηρικτικά δίκτυα.
τότε το αποφασίζουν σίγουρα και μπαίνουν στη διαδικασία. Άρα δεν είναι οικονομικός υπολογισμός, είναι υπαρξιακή απόφαση ασφάλειας. Μπορείς να πεις, δηλαδή, απλά, για να το σκεφτούμε λίγο έτσι συγκεκριμένα, εάν μια κοινωνία ζητά γεννήσεις, αλλά δεν αντέχει τα παιδιά της, τότε έχει χάσει κάπως το νόημα. Τι είναι οι νέες μορφές οικογένειας? Να το ξεκαθαρίσουμε από την αρχή. Οι λεγόμενες νέες μορφές οικογένειας δεν είναι νέες. Εννοώ, είναι, εντάξει, λίγο γελάω, είναι λίγο αστείο, είναι σοβαρό, είναι και λίγο αστείο. Οπότε ας πάρουμε τη χιουμοριστική του διάσταση. Δηλαδή, είναι πια οι νέες μορφές οικογένειας, είναι αυτές οι οποίες είναι πιο ορατές, είναι αυτές οι οποίες είναι πιο ειλικρινείς και είναι αυτές οι οποίες είναι λιγότερο πρόθυμες να κρυφτούν. Αυτές οι νέες μορφές οικογένειας. Η ιστορική αλήθεια. Και χαίρομαι, πατάω πάνω σου σταθερά, έτσι. Λοιπόν, η πυρηνική οικογένεια που έχει αναφερθεί πάρα πολύ συχνά είναι η ιστορική εξαίρεση. Επίσης, κυριάρχησε με τα πολεμικά, συνδέθηκε με την βιομηχανική εργασία, συνδέθηκε με έμφυλους ρόλους και με κρατική κανονικότητα. Δηλαδή, αυτό που αποκαλούμε παράδοση, όσοι χρησιμοποιούμε αυτές τις λέξεις και μια χαρά, απλώς να γνωρίζουμε ότι είναι συχνά απλώς μια συνήθεια ενός αιώνα. Είναι κάπως trend η παράδοση. Άρα, τι αλλάζει σήμερα? Οι άνθρωποι ζουν περισσότερο, οι ρόλοι μετακινούνται και η γονεϊκότητα αποσυνδέεται από το φύλο. Άρα, οι οικογένειες, γιατί έρχεται με μεγάλη ανησυχία ότι οι οικογένειες πια διαλύονται. Οι οικογένειες δεν διαλύονται, μετασχηματίζονται και μετασχηματίζονται για να επιβιώσουν και να επανέρχονται σε αυτό που ήταν και είναι. Α, έπρεπε να αλλάζω κάτι slides, Σωστά. Περιμένεις. Ας είμαστε εδώ, νομίζω. Λοιπόν, οπότε, άρα, ναι, μετασχίζονται και είναι αυτό που ήταν και είναι. Δηλαδή, η οικογένεια είναι, να βάλουμε μερικούς τίτλους, είναι η μονογονεϊκή, είναι η ομόφυλη, είναι η ανασυνδεθειμένη, ξέρετε που χωρίζουν, το ξαναβρίσκω αυτό, είναι η ανάδοχη, είναι η οικογένεια των παππούδων και των γιαγιάδων, των προγόνων δηλαδή του μικρού, είναι η οικογένεια της υιοθεσίας και είναι και η οικογένεια της εξωσωματικής. Έχουμε ακόμα ταμπού με τις εξωσωματικές. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό το κομμάτι. Να ξανακάνουμε άλλο ένα συνέδριο γι' αυτό. Λοιπόν, οπότε, εδώ η επιστήμη είναι ξεκάθαρη και με ενδιαφέρει να το αναφέρω, είναι ότι τα παιδιά δεν χρειάζονται σωστό σχήμα. Χρειάζονται, αυτό είναι σχήμα που βλέπετε, τα παιδιά χρειάζονται σταθερή φροντίδα. Αυτό είναι ψυχοπαιδαγωγικό δεδομένο και δεν είναι ιδεολογία, δεν είναι γνώμη, δεν είναι άποψη. Τι λέει τώρα για αυτό η επιστήμη και τι δεν λέει? Δεκαετίες διεθνών ερευνών, για να καταλάβετε αυτό που σας είπα πιο πριν με την κοινωνία που αλλάζει χωρίς να περιμένει απαραίτητα τους θεσμούς, αυτό είναι το δεδομένο, γιατί έχουμε δεκαετίες διεθνών ερευνών, ξαναλέω, δείχνουν ότι δεν υπάρχει διαφορά στη συναισθηματική ανάπτυξη. Δεν υπάρχει διαφορά στη σχολική επίδοση. Δεν υπάρχει διαφορά στην κοινωνική προσαρμογή μεταξύ παιδιών ομόφυλων και ετερόφυλων οικογενειών. Υπάρχει όμως μία μεταβλητή κινδύνου. Μία είναι αυτή. Το κοινωνικό στίγμα. Δηλαδή, όχι η αγάπη στο σπίτι, όχι η φροντίδα, όχι η πρόθεση των γονέων, αλλά η στάση της κοινωνίας. Να δούμε πόσο μεγάλη δύναμη έχει το μεσοσύστημα δηλαδή και το μακροσύστημα. Και εδώ, για να είμαι απολύτως ξεκάθαρη, να το πω απλά, δεν κινδυνεύουν τα παιδιά από τη διαφορετικότητα. Κινδυνεύουν από τον αποκλεισμό.
αναφορές στο API, αναφορές στον WHO, τεράστιες διαχρονικές μελέτες με βασικά ευρήματα, η ποιότητα σχέσης γονέα και παιδιού είναι ο καθοριστικός παράγοντας. Αυτό το λέω για τα ετερόφιλα ζευγάρια, επίσης τα μονογονεϊκά, οτιδήποτε. Η σχέση γονέας παιδιού είναι ο καθοριστικός παράγοντας. Η σταθερότητα φροντίδας υπερτερεί πάντα της δομής. Και το κοινωνικό περιβάλλον επηρεάζει πολύ περισσότερο από το οικογενειακό σχήμα όταν σε αποκλείει. Άρα η επιστήμη δεν ρωτά πια ποιοι είναι οι γονείς. Ρωτά πώς είναι παρόντες. Πώς είναι παρόντες οι γονείς. Έτσι τα εξετάζουμε τα πράγματα ψυχοπαιδαγωγικά. Και το κρίσιμο έβριμα είναι λοιπόν ότι το στίγμα είναι αναπτυξιακός στρεσογόνος παράγοντας. Τώρα, σε προσωπικό βίωμα χωρίς μελό. Το άγχος που βιώνουν οι μη κανονικοποιημένες οικογένειες δεν είναι προσωπικό. Είναι πολιτικό και θεσμικό. Δηλαδή, σκεφτόμαστε συνέχεια εμείς πράγματα όπως έγγραφα, φόρμες, σχολείο, σύστημα υγείας, και όταν μια οικογένεια κουράζεται να εξηγεί, κάτι δεν πάει καλά με το πλαίσιο. Δηλαδή, πόσες φορές. Και όταν γεννήθηκε το παιδί μας, δεν αναρωτηθήκαμε ποτέ αν θα το αγαπάμε ή αν θα το αγαπήσουμε. Αλλά σίγουρα αναρωτηθήκαμε πράγματα που μπορεί να μην έχετε αναρωτηθεί οι υπόλοιποι. Ας πούμε, αν το σχολείο θα το χωράει, εάν τα χαρτιά θα το αναγνωρίζουν και εάν οι θεσμοί θα το προστατεύσουν. Και η αγάπη μας και η αγάπη στο σπίτι μας δεν ήταν ποτέ αμφίβολη. Η αναγνώριση έξω από αυτό ήταν και είναι. Και αυτό είναι το προσωπικό θέμα. Και μάλλον δεν είναι προσωπικό. Είναι κοινωνικό και φτάνει να γίνεται προσωπικό. Παρισφρεί. Γιατί καμία οικογένεια δεν θα έπρεπε να μεγαλώνει ένα παιδί με το άγχος ότι πρέπει να απολογηθεί για την ύπαρξή της. Τώρα, να μιλήσουμε για το δημογραφικό και την εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Σε μια προηγούμενη συζήτηση που είχα πριν λίγες ημέρες για την αναθεώρηση του συντάγματος στο διανέωσης, μιλήσαμε για την εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Και σήμερα μιλάμε για κάτι βαθύτερο. Σαν συνέχεια για εμένα αυτής της διάλεξης, σήμερα μιλάμε για την εμπιστοσύνη στη ζωή. Κανείς δεν φέρνει λοιπόν παιδί σε μια κοινωνία που το εξαντλεί. Το είπες πολύ αναλυτικά. Κανείς δεν φέρνει παιδί σε μια κοινωνία που τον αμφισβητεί. Και κανείς δεν φέρνει παιδί σε μια κοινωνία που δεν τον βλέπει. Πολύ ενδιαφέρον το θέμα της ορατότητας. Το δημογραφικό λοιπόν δεν λύνεται με φόβο. Λύνεται με φροντίδα. Όταν οι θεσμοί χρειάζονται εμπιστοσύνη για να λειτουργήσουν, έτσι και η ζωή χρειάζεται εμπιστοσύνη για να γεννηθεί. Η μεγάλη λοιπόν αλήθεια είναι ότι οι κοινωνίες οι οποίες φοβούνται τη διαφορετικότητα, φοβούνται και το μέλλον. Αυτός είναι ο πραγματικός φόβος. Φοβούνται την εξέλιξη. Εξού και στη Σουηδία, όλο αυτό που προανέφερε στην αρχή, το οποίο απόλυτα ισχύει. Τι κοινωνία χρειαζόμαστε λοιπόν, αφού συμβαίνει όλο αυτό? Τοπικά, στο νομό, στο κράτος. Αν θέλουμε λοιπόν δημογραφική ανανέωση, χρειαζόμαστε μία κοινωνία που πολύ απλά κάνει τα εξής. Δεν ιεραρχεί τις οικογένειες. Δεν ζητά ηρωισμό από τους γονείς. Δεν εξαντλεί τις γυναίκες. Δεν εξαντλεί τους άντρες. Δεν εξαντλεί τα μη διαδικά άτομα. Δεν τιμωρεί τη διαφορετικότητα. Δεν απαιτεί σιωπή. Δεν θεωρεί τη φροντίδα ατομικό πρόβλημα. Άλλο και αυτό, που η φροντίδα είναι ατομικό πρόβλημα. Και δεν αφήνει τους γονείς μόνους τους.
Χρειαζόμαστε λοιπόν δομές φροντίδας, ισότιμη γονεϊκότητα, ορατότητα και ψυχική ασφάλεια. Η άλλη πλευρά του νομίσματος. Η φροντίδα δεν είναι ιδιωτική υπόθεση. Είναι κοινωνική υποδομή. Γιατί σιγά σιγά έχουμε αρχίσει να το ξεχνάμε αυτό. Οπότε δεν χρειαζόμαστε περισσότερες γεννήσεις. Χρειάζεται να στρέψουμε την προσοχή μας και το ενδιαφέρον μας για το πώς θα φέρουμε περισσότερη ασφάλεια, περισσότερη φροντίδα. Και αυτό νομοτελειακά θα φέρει περισσότερες γεννήσεις. Το μέλλον. Έτσι ποιητικά κι εγώ. Θα κλείνω σιγά σιγά. Το μέλλον δεν είναι ομοιόμορφο. Θα το πω όσες φορές χρειάζεται για την κατήχηση που λέγαμε. Το μέλλον δεν θα είναι λοιπόν ομοιόμορφο. Αν ήταν, δεν θα ήταν ζωντανό. Σουηδία, γάρι. Το μέλλον δεν θα είναι ομοιόμορφο. Και αυτό δεν είναι απειλή. Το μέλλον δεν θα είναι ομοιόμορφο και αυτό είναι δύναμη. Οι κοινωνίες που χωράνε περισσότερες ανθρώπους γεννούν περισσότερη ζωή, κυριολεκτικά και συμβολικά. Η οικογένεια λοιπόν δεν είναι τύπος, δεν είναι κάτι επαναλαμβανόμενο, η οικογένεια είναι πράξη. Μερικές φράσεις για να σας αφήσω και να συζητήσουμε. Το δημογραφικό είναι θέμα εμπιστοσύνης στο μέλλον και χωρίς να έχω φόβο στην εξέλιξη. Γι' αυτό την εμπιστεύομαι. Η αγάπη δεν απειλεί το δημογραφικό, αλλά το απειλεί απόλυτα η απόρριψη. Δεν ζητάμε από ανθρώπους να κάνουν παιδιά, μιλώντας για το δημογραφικό. Ζητάμε από την κοινωνία να γίνει άξια, να υποδεχτεί όσα είναι εδώ και έρχονται. Η κοινωνία που χωράει περισσότερες οικογένειες αντέχει περισσότερα παιδιά. Όταν φροντίζουμε τη φροντίδα, έρχεται η ζωή. Το παιδί μου δεν είναι το μέλλον επειδή γεννήθηκε. Είναι το μέλλον αν το προστατεύσουμε. Και αυτό είναι το στοίχημα του τόπου μας και της χώρας μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ρωτήσω λοιπόν, τα παιδιά τώρα που είναι οι millennials, τα παιδιά δηλαδή που είναι τώρα, πηγαίνουν λύκειο, γυμνάσιο, ξέρω εγώ, γιατί είναι και στην ηλικία που είναι και τα δικά μου παιδιά. Νιώθουν έτσι αυτόν τον αποκλεισμό τα κορίτσια από την ισότητα, από τις ίσες ευκαιρίες, στην εκπαίδευση, στο να αποφασίσουν για τον εαυτό τους, να πάρουν τη ζωή τους στα χέρια τους. Νιώθουν έτσι αυτό το τραμπούκισμα που περιγράφουμε για την παλιότερη γενιά που κουβαλάει και τις μνήμες μιας άλλης κοινωνίας. Αυτή είναι η ερώτηση. Πρώτον, να σας πω ότι αυτά τα παιδιά ανήκουν στη Gen Z, δεν είναι millennials. Εμείς είμαστε millennials. Έχουμε κάνει το πρώτο μεγάλο αγώνα εμείς. Λέγεται Gen Z. Και συγκεκριμένα Gen A στο γυμνάσιο. Έχουν αλλάξει ήδη γενιά. Αυτό είναι το ένα σημαντικό κομμάτι. Και το δεύτερο κομμάτι, αν θες να μιλήσεις εσύ για τα υπόλοιπα και να πω εγώ μετά. Σίγουρα. Okay. Και είπατε αν ζουν το ίδιο αγώνα. Πώς το είπατε? Ναι, αν νιώθουν, αν έχουμε τέτοια περιστατικά, αν νιώθουν αυτό που λέμε έμφυλη ανισότητα και αποκλεισμό και αν νιώθουν ότι βγαίνουν σε έναν κόσμο όπου η γυναίκα... ένα παράδειγμα, υπάρχουν παιδιά, ας πούμε, αν όχι αυτής της γενιάς του 2000 και μετά, νέα παιδιά, που τους λέει η οικογένεια θα παντρευτείς αυτόν, όπως γινόταν στις προηγούμενες γενιές, που δεν επιλέγουν τον σύντροφό τους, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, έτσι. Που δεν επιλέγουν τις σπουδές τους, που δεν επιλέγουν το επάγγελμά τους. Και αυτό το ρωτάω γιατί αυτό θεωρώ, ας πούμε, ότι είναι ένας πυλώνας του δημογραφικού. Γιατί από όλα αυτά που ακούω θεωρώ πολύ βασικό για το δημογραφικό που θα δουλέψεις και τι δουλειά θα κάνεις και πώς θα επιβιώσεις. Είτε είσαι παιδί, ας πούμε, ομόφυλης οικογένειας και έχεις μεγαλώσει με αγάπη. Για μένα το επόμενο βήμα είναι αν θα ζεις στην Αθήνα ή αν θα ζεις στο χωριό, αν θα επιστρέψεις στο χωριό και αν θα σε αποδεχτεί το χωριό. Αλλά αυτή η γενιά των παιδιών
που αυτοί θα αποφασίσουν από εδώ και πέρα, θα πάρουν αποφάσεις για το πού θα ζήσουν, αν θα ζήσουν στα κέντρα, θα μεταναστεύσουν. Οι γυναίκες, τα κορίτσια, νιώθουν πώς τις κόβεται, τους επιβάλλει η οικογένεια ακόμα ποιον θα παντρευτούν, γιατί από εκεί εγώ πιστεύω ότι και η έμφυλη βία ίσως είναι και από σχέσεις και από γάμους που προέκυψαν από κοινωνική πίεση και όχι από απόλυτη επιλογή. Αυτά. Να μην πω πολλά. Ίσως το εξής. Είπατε ότι αν πιέζονται να επιλέξουν ή αν μπορούν να επιλέξουν ελεύθερα. Το ακούσατε? Οκ. Είχα μία εκπαίδευση πρόσφατα σε ένα σχολείο γιατί θέλουν να γίνουν ένα σχολείο συμπεριληπτικό. Και μιλήσαμε για τη γλώσσα και εξηγούσα πως υπάρχει αυτό που είπατε εσείς, το χοντροκομμένο, που λέγεται επιβολή από πρόθεση. Έτσι, δηλαδή, δεν θα σπουδάσεις αυτό που θες, θα γίνεις αυτό που θέλω εγώ και είναι καλύτερο. Εντάξει, αυτό είναι το χοντροκομμένο. Να, τώρα κοιτάξτε τι γίνεται. Αυτό έχει μεταμορφωθεί κάπως στο εξής και έρχεται η ίδια η γλώσσα να μας προδώσει, όχι η πρόθεση, αλλά η γλώσσα που έχει μείνει. Μιλήσατε για επιλογή. Μιλήσατε για προτίμηση. Ξέρετε πώς το λέμε εμείς αυτό? Πώς λέγεται φροντιστικά και συμπεριληπτικά? Λέγεται προσανατολισμός. Επιμένει ο κόσμος να μιλάει για σεξουαλική προτίμηση. Επιμένει ο κόσμος να μιλάει για προτίμηση σπουδών. Ενώ αυτό που πραγματικά θέλουμε να πούμε με τη γλώσσα είναι που προσανατολίζεσαι. Ξέρετε, ο προσανατολισμός με την προτίμηση είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα. Το που προσανατολίζεσαι σου συμβαίνει. Άρα αν πεις σε κάποιον, πού προσανατολίζεσαι για σπουδές, πού προσανατολίζεσαι για το που θες να μείνεις, που νιώθεις άνετα, είναι ότι εμπιστευόμαστε μια εσωτερική πηξίδα για το τι σε τραβάει πηγαία, τι όχι, τι σε αποθεί και γιατί. Όταν τους λέμε τι επιλέγεις και εγώ θα σε στηρίξω, τι προτιμάς, αυτό δεν συμπεριλαμβάνει τον προσανατολισμό. Σου δίνει ενέργεια, γιατί εμένα μπορεί να με προσανατολίζει και η καρδιά μου να χτυπάει σε κάτι, αλλά μόλις λένε ναι, αλλά τι προτιμάς. Εγώ εκεί μπορώ να ακούσω ή να μην ακούσω τον εαυτό μου. Σημαντικό είναι να επιλέγουμε και να κάνουμε πράγματα επειδή προσανατολιζόμαστε. Και αυτό δεν το έχουμε μάθει ακόμα, ούτε το γαλουχούμε στα παιδιά. Άρα σε αυτά τα παιδιά μπορεί να έχει φύγει το χοντροκομμένο, θα κάνεις αυτό γιατί το είπα εγώ, αλλιώς θα σε κλειδώσω στο δωμάτιο, αλλά έχουν μείνει ακόμα ψήγματα στην κουλτούρα και στην γλώσσα που με πολύ πιο ήπιο και καλυμμένο τρόπο κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου σε αυτό και ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για έτσι πως το έβαλες, Δανάη. Γιατί όντως η ερώτηση που τέθηκε κάπως με προβλημάτισε. Αισθάνθηκα ότι έχει μέσα η ερώτηση με κάποιον τρόπο ασυναίσθητα, είναι σαν να έχει ήδη κάτι που το τοποθετεί σε ένα επίπεδο επιλογής, ενώ το θέμα είναι πώς μπορούμε να ανοίξουμε το χώρο, πώς μπορούμε να μην δημιουργούμε δίπολα. Οπότε εγώ στην ερώτησή σας βλέπω και την αγωνία του γονιού και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή καταλαβαίνω την αγωνία για το αν τα παιδιά σας, αν κατάλαβα καλά είπατε οι κόρες σας, αν βασανίζονται από αυτά τα ερωτήματα που θέσαμε σήμερα. Και για μένα αυτό είναι και πολύ ελπιδοφόρο, ότι εσείς, ας πούμε, σαν γονιός θέλετε να καταλάβετε την κόρη σας, θέλετε να δείτε ίσως τι μπορείτε να κάνετε. Και για μένα αυτό είναι το μήνυμα της ερώτησης, ότι εσείς είστε που θα πλησιάσετε, ας πούμε, τα παιδιά σας για να αφουγκραστείτε τι μπορεί να έχουν μέσα τους. Και αυτό που είπε η Δανά είναι πολύ σημαντικό.
ποιο πεδίο δημιουργούμε έτσι ώστε το νέο άτομο να μπορεί να ακούσει τον εαυτό του. Να μπορεί να ακούσει αυτή την εσωτερική φωνή που το προσανατολίζει από την καρδιά του σε σπουδές, σε χόμπι, σε ενδιαφέροντα, σε συντροφικότητα, στις σχέσεις κοινωνικά. Εδώ είναι το θέμα. Πώς μπορούν οι γονείς να αφήσουν χώρο, να δημιουργηθεί ελευθερία και να μην θέτουν τόσο πολύ τις προτιμήσεις τους πολύ ασυναίσθητα. Και τα πρότυπα, όπως είπαμε πριν, δημιουργούνται με τρόπους... είμαστε μια εξελιγμένη κοινωνία. Δεν θα πάνε τα πράγματα να γίνουν τόσο με επιβολή πλέον. Δηλαδή, οι άνθρωποι νέοι έχουν εξελιχθεί, δεν δέχονται τόσο πολύ την επιβολή άγαρμπα ή χοντροκομμένα, όπως είπε η Δανάη. Υπάρχουν πολλές μορφές. Αν δηλαδή μέσα στο σπίτι, για παράδειγμα, τι να πω τώρα, να πω κάτι πολύ απλό, ασφάλωτα χρώματα, εάν επικρατούν συγκεκριμένα χρώματα μες στο σπίτι και δεν έχει πουθενά δει ένας άνθρωπος ότι υπάρχει πορτοκαλί, είναι πολύ απλό. Δεν μπορεί να διαλέξει το πορτοκαλί, δεν μπορεί να ξέρει καν αν του αρέσει. Οπότε ας δώσουμε επιλογές, ας αφήσουμε χώρο, ας μην μπαίνουμε τόσο πολύ μέσα στα πράγματα. Τώρα, αν τα νέα παιδιά έχουν όλες αυτές τις ιδέες, εγώ από την εμπειρία μου θα πω ότι τις έχουν. Και μετασχηματισμένες και πιο έντονες πολλές φορές και με μια αντιδραστικότητα που μπορεί να μην φαίνεται. Ναι, δεν θα πάει σήμερα να πει να θα πάρεις αυτόν τον άντρα, θα πάρεις αυτή τη γυναίκα, αλλά διαμορφώνεται ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο πρέπει να επιλέξεις με συγκεκριμένα κριτήρια. Τι αλλάζει? Μπορούμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα, πολύ εξελιγμένα, αλλά είναι το ίδιο πράγμα. Το θέμα είναι πώς θα αλλάξει το πράγμα, όχι οι τρόποι. Αν απαντώ κάπως, είναι μεγάλο ερώτημα, δεν πιάνεται εύκολα. Τέλος πάντων, αφορμές για σκέψη να δώσουμε και περισυλλογή και ένα στοχασμό εδώ στη Γήμη. Να πει κάποιος άλλος. Κάποιος άλλος να μιλήσει? Τα αποκλειστικά πολύ κομμάτια. Νομίζω ναι. Θα ξεκινήσω και από τη χθεσινή συζήτηση που υπήρξε, λέγοντας και τη δική μου προσωπική εμπειρία και μετά θα συνδέσω και τη δική μου τοποθέτηση σχετικά με αυτά που άκουσα από εσάς. Έχω επιλέξει και εγώ την αποκέντρωση, ζω τον τελευταίο χρόνο στην Κίμη και, συγγνώμη, εγώ λίγο άγχος φαίνεται, αλλά προσπαθώ να εκτεθώ σε αυτό. Και τους τελευταίους μήνες ζω στους Καλημεριάνους. Την επόμενη εβδομάδα μπαίνω στον 8ο μήνα κύσης και η αλήθεια είναι ότι αρκετές φορές αναρωτιέμαι για το αν μπορώ να ανταπεξέλθω εδώ, στο κομμάτι εργασίας, αλλά και όσον αφορά το κοινωνικό και την αποδοχή που θίξατε κι εσείς. Αλλά έχω μια διαφορετική αντίληψη γύρω από αυτό. Και αυτό που θέλω να πω σήμερα είναι ότι πολλές φορές προσπαθούμε να αλλάξουμε τα γεγονότα και τις καταστάσεις και να ζητήσουμε από την κοινωνία να κάνει κάτι που είναι θεμιτό και είναι η επιθυμία μας. Αλλά αναρωτιέμαι αν εμείς δουλεύουμε από πίσω την νοοτροπία μας. Δηλαδή, έχω αισθανθεί κι εγώ αρκετές φορές ότι μπορεί να μην χωράω εδώ ή να μην είμαι αποδεχτή, αλλά δεν θεωρώ ότι είμαι η εξαίρεση στον κανόνα που επιλέγω να μείνω εδώ. Γιατί από πίσω λέω ότι παρόλο που θα ήθελα να είμαι αποδεχτή, δεν θα έπρεπε οπωσδήποτε να είμαι. Και ότι είτε είμαι αποδεχτή είτε δεν είμαι, μπορώ να συνεχίσω εγώ να αποδέχομαι και να προάγω εγώ τη δική μου αποδοχή, είτε με αποδέχονται κάποιοι είτε όχι, και να μεταφέρω παράλληλα και αυτό το κοινωνικό μήνυμα. Ότι δεν είναι απαραίτητο οι άλλοι να μας αποδέχονται για να χωράμε κάπου. Επειδή αυτό το αναφέραμε ότι πολλές φορές οι άνθρωποι αμφιταλαντεύονται και υπάρχει αυτή η δυτή έννοια ή να μείνω και να χάσω τον εαυτό μου, κάπως έτσι το θέσατε, ή να φύγω και να χάσω τον τόπο μου. Μπράβο. Μπορώ να μείνω και να μην χάσω τον εαυτό μου. Εγώ θα πω. Εντάξει, είναι μια...
θέλω να πω ότι πολλές φορές θυματοποιούμαστε με την έννοια ότι δεν είναι μόνο ή έτσι ή αλλιώς. Μπορώ να μείνω χωρίς να χάσω τον εαυτό μου, μπορώ να προσπαθήσω να κάνω κάτι εγώ αντίστοιχα εδώ και να βοηθήσω και τους άλλους ανθρώπους να έρθουμε πιο κοντά, να εξελιχθούμε, ναι. Δηλαδή, η μία αποδοχή πολλές φορές είναι ο προάγγελος της αποδοχής. Κάπως έτσι δηλαδή το αντιλαμβάνομαι εγώ. Προσπαθώ να εναρμονίσω λίγο τις σκέψεις μου, νιώθω ότι πάω από το ένα θέμα στο άλλο. Ήθελα να πω πολλά ακόμα, απλά τώρα λίγο έχω χάσει τον ηρμό μου. Όχι απαραίτητα. Δεν θεωρώ ότι είναι αυτό που είπα, ότι δεν θεωρώ ότι είμαι η εξαίρεση στον κανόνα. Δεν θεωρώ γενικά ότι είμαι κάτι ξεχωριστό, όπως κανένας άνθρωπος. Πιστεύω ότι όλοι είμαστε ίσοι, απλά διαφέρουμε στο περιεχόμενο. Ήθελα να πω και κάτι ακόμα για το κομμάτι της αποκέντρωσης και γενικότερα όσον αφορά τις θεματολογίες τις οποίες συζητάμε κιόλας, για το πώς οι άνθρωποι δεν κάνουν παιδιά. Και σε αυτό το κομμάτι ήθελα να τοποθετηθώ ότι γιατί πολλές φορές να χρειάζεται όπως και δίποτε, δεν μιλάω για το κομμάτι της επιθυμίας, δηλαδή σε αυτά που λέτε συμφωνώ πάρα πολύ. Απλά θέλω να προσθέσω ότι ξεκινάνε όλα με μια επιθυμία και μετά με έναν τρόπο γίνονται μια απέτηση, ότι επειδή θέλω πρέπει κιόλας να συμβαίνει αυτό για να ευνοήσουν τα πράγματα, να κάνω κάτι. Αυτό που λέω είναι ότι επειδή θέλω, δεν σημαίνει ότι πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξουν όλοι οι άλλοι για να μπορέσω εγώ να κάνω κάτι. Θέλω το οτιδήποτε, είτε αυτό είναι το κομμάτι της οικογένειας, δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι για να κάνω εγώ κάτι, για να κάνω π.χ. οικογένεια, θα πρέπει οπωσδήποτε να με χωράει εδώ πέρα ο τόπος ή θα πρέπει να με αποδέχονται, να με στηρίζουν, όπως και δίποτε, όχι σε κομμάτι επιθυμίας, ότι θα ήθελα να συμβαίνει αυτό, γιατί σαφώς θα ήταν πολύ καλύτερο να ανθίσουμε, αλλά δεν πρέπει οπωσδήποτε να είναι έτσι τα πράγματα, γιατί διαφορετικά είναι σαν να προσπαθώ να με βγάλω απ' έξω, να τα κάνουν οι άλλοι για μένα και κάπως να χωρέσω μέσα σε όλο αυτό. Είναι λίγο σαν να μην... σαν να αποδίδουμε την ευθύνη στους άλλους. Στην κοινωνία, π.χ., που έχει μερίδιο ευθύνης, αλλά δεν είναι μόνο η κοινωνία. Είμαστε κι εμείς μέλος της κοινωνίας, δηλαδή είναι κι εμείς τι κάνουμε, είναι κι εμείς πώς κινούμαστε. Θέλω να πω, επιτυγχάνουμε τους στόχους μας ή θα πρέπει όλοι οι άλλοι να βαδίζουν με αυτά τα οποία θέλουμε για να επιτύχουμε αυτά που θέλουμε. Πείτε μου και μπορώ να συνεχίσω κι άλλο, γιατί σιγά σιγά τώρα... Θέλεις να τοποθετηθούμε και να κάνουμε διάλογο? Ναι. Okay. Έχεις μεγαλώσει εδώ? Γιατί νομίζω ότι σε θυμάμαι. Ναι, έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, γιατί είχα έρθει στο κέντρο νόησης για να κάνω την πτυχιακή μου για τα χαρισματικά παιδιά. Έλα, και τώρα είσαι εδώ μόνιμα. Ναι, δεν έχω μεγαλώσει εδώ. Ζούσα εδώ μέχρι τα 6 μου και μετέπειτα μεγάλωσα στην Αθήνα και πλέον εδώ. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε που ήρθες στον τόπο μας. Και εγώ ευχαριστώ. Στο κομμάτι που έθεσες για το έχουμε ευθύνη, χαίρομαι γιατί συμφωνούμε σε ένα σημείο, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ζητούμε συμπερίληψη, είμαστε οι πρώτοι που πρέπει να δίνουμε συμπερίληψη. Σωστά? Ναι, συμφωνώ. Σωστά, οκ. Άρα λοιπόν, χρειάζεται να συμπεριλαμβάνει ο ένας τον άλλον και σε μια κοινωνία είμαστε ομάδα. Ωραία. Υπάρχουν, ας πούμε, δύο τρόποι προσέγγισης. Τα πράγματα να τα κάνουμε συνεργατικά και μαζί να αντιμετωπίζουμε την πορεία από το άγνωστο στο γνωστό και όλοι μαζί να βάζουμε τα δυνατά μας προς την διευκόλυνση. Okay. Και μπορούμε να μιλάμε και για ηρωισμό και να κάνουμε τα πράγματα δύσκολα και τρίσκολα, ώστε κάποιος να αποδεικνύει την αξία του με το πόσο δύσκολα τα καταφέρνει και στο τέλος να είναι ήρωας. Ένας against
όλων. Και οι δύο τρόποι θα σε πάνε. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε τώρα να πάμε με στόχο την Αλεξανδρούπολη, μπορεί να πας με αυτοκίνητο, με αεροπλάνο, με τα πόδια, airping, κολυμπώντας. Πάρα πολλοί τρόποι να φτάσεις. Κανένας δεν αποκλείει τον άλλον. Κανένας. Όπως επίσης μπορούμε να έχουμε δομές, μπορούμε να έχουμε όλα αυτά που είπαμε, μπορεί να έχουμε τη συμπερίληψη, μπορεί να ζητάμε την αποδοχή και κάποιος να πει εγώ παιδιά μονομάχος. Όχι. Εγώ δεν θα τα κάνω όλα αυτά. Κανένα πρόβλημα. Από τη στιγμή που αυτό είναι επιλογή και όχι ανάγκη. Άρα, ας συμφωνήσουμε ότι φυσικά μπορούμε να συμβεί αυτό που περιγράφεις και να συμφωνεί αυτό που περιγράφουμε και εμείς. Να υπάρχει συμπερίληψη και ο καθένας να μπορεί να επιλέξει τον δρόμο και τον τρόπο που τον κάνει να νιώθει καλύτερα. Γιατί κάποιος, ξέρεις, πάλι σε πρόσφατη διάλεξη, όταν παλεύεις όλη σου τη ζωή για να είσαι ορατός, δεν μπορείς να αφιερώσεις τη ζωή σου σε τίποτε άλλο από τη μόνιμη καθημερινή απειλή που έχεις και κάνεις επιβίωση. Άρα δεν έχει ευζήν, έχει ζήν. Και αν τα καταφέρεις κάθε μέρα. Κάποιοι με αυτό τους αρέσει και θέλουν να το κάνουν. Κάποιοι άλλοι θα μπορούσαν να κάνουν πολλά περισσότερα, αλλά πρέπει κάθε μέρα να διεκδικούν μία θέση στον ήλιο. Και αυτό είναι άδικο. Εκτός αν είναι επιλογή σου. Ωραία τοποθέτηση. Ναι, δεν διαφώνησα καθόλου με αυτό το οποίο θέσατε εξ αρχής. Και η οπτική που δίνω εγώ δεν είναι ακριβώς, είναι μέρος της επιλογής. Απλά είναι αυτό που είπατε, ότι πολλές φορές επιλέγουμε να είναι τα πράγματα ίσως έτσι πιο βατά, να έχουμε τη στήριξη. Αυτό που λέω είναι ότι όταν συμβαίνει αυτό, τότε όλα είναι καλά. Όταν δεν συμβαίνει αυτό, τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Ναι. Εγώ μεγάλωσα εδώ και εκείνη η κόρη μου. Συνεχίζουμε να ζούμε. Αυτό δηλαδή. Και κάνουμε διαλέξεις. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Γιατί είναι... Ναι. Εννοείται, τελειώνει. Ναι, γιατί είναι σαν να εννοήθηκε ότι πιο πολύ στάθηκα στη δική σας διάλεξη. Ότι... Οκ, γιατί δεν ήμουν και από την αρχή. Στο ότι πολλές φορές οι άνθρωποι αυτό αναγκάζονται π.χ. να φύγουν. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο όταν μας αποδέχονται, αλλά όταν δεν συμβαίνει αυτό, δηλαδή είτε μας αποδέχονται είτε όχι, είναι οκ να προσπαθούμε, άσχετα από το αν μας αποδέχονται οι άλλοι, να μένουμε, όχι απαραίτητα να φύγουμε, γιατί είναι κάπως σαν να ενισχύεται και να διαιωνίζει. Χαίρομαι τόσο πολύ που σήμερα και χθες φυσικά έγινε αυτό που έγινε και γίνεται. Είμαι πάρα πολύ ευγνώμων και περήφανη. Ομολογώ για κάποιο λόγο που κάποιοι ξέρουν εδώ μέσα. Ήθελα λοιπόν απλώς να πω το εξής, δύο πράγματα. Με έχει προβληματίσει το θέμα του δημογραφικού, σε γενικό επίπεδο στην Ελλάδα, αυτά που συζητήθηκαν όλα χθες, αλλά και η σύγκριση που γίνεται στο που γεννιούνται περισσότερα παιδιά. Η ποσότητα δεν βρίσκεται στα σκανδιναβικά κράτη. Αυτό με έχει προβληματίσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν οι υπόλοιποι έχουν προβληματιστεί. Το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι και με την Κέλλη πριν, πραγματικά χαίρομαι που ήταν εδώ και σχολίασε το παιδί, αλλά θέλω να πω το εξής. Η καθημερινότητα που ανάφερε και η Δανάη πριν είναι πολύ εξαντλητική, όπως είπε και η Δέσποινα. Δεν είναι πολύ εύκολο το μόνιμα αντί. Το μόνιμο αντί. Θα συμφωνούσα, όπως σχολίασε και χθες, για τα θετικά πράγματα. Μπορούμε να εκμεταλλευτούμε θετικά, να ενωθούμε με το και το μαζί, όπου υπάρχει, γιατί υπάρχει. Όπως υπάρχει το διά, παντού, και στα υποκειμενικά και στα αντικειμενικά, υπάρχει και το συν. Αν λοιπόν εμείς, ως άτομο, ως δομές, ως οικογένεια, ως κοινωνία, ως σχολεία, ως ομάδες, ως σύλλογοι, βάλτε τα πάντα, επιλέγουμε αυτό το συν που θα μας πάει μπροστά, γιατί μόνο με αυτό πάμε μπροστά,
τότε θα βρούμε και στην πραγματικότητα και στην καθημερινότητά μας τη διαφορά. Και ένα ακόμη, μου φαίνεται πολύ παράξενο το εξής, ότι όπου αναπτύσσεται πάρα πολύ η εκπαίδευση, μειώνονται οι γεννήσεις. Δηλαδή, ας δούμε έτσι Αφρικές και Ασίες και δεν ξέρω πού αλλού. Εγώ δεν είμαι στατιστική. Κύριε Λαμπρινιανίδη, έτσι. Εσείς ξέρετε περισσότερα για αυτά και θα ήθελα πραγματικά να τα ακούσουμε λίγο στατιστικά αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια. Εσείς μιλήσατε πολύ στην καρδιά μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Συνειδητοποίησα ακούγοντάς σας κάτι που δεν το είχα σκεφτεί ποτέ τόσα χρόνια, ότι εγώ τα έκανα όλα σύμφωνα με τα κοινωνικά πρότυπα. Παντρεύτηκα νέα, έκανα 2 παιδιά, ο άντρας μου είναι υπέροχος σύζυγος, πατέρας. Τα έκανα όλα καλά και μου είναι όλα τόσο δύσκολα. Μου είναι όλα τόσο... Δηλαδή, νιώθω αυτή την εξάντληση που περιγράψατε, νιώθω αυτή την αφάνεια που περιγράψατε και πραγματικά σας συγχαίρω για όλο αυτό, όλη αυτή τη δύναμη, το να μπείτε μπροστά, να κάνετε κάτι το διαφορετικό και θεωρώ ότι για εδώ, για την περιοχή μας, όλα αυτά που λέτε είναι πάρα πολύ μακριά. Παλεύουμε για πάρα πολύ απλά πράγματα. Είναι και η κυρία Καζάνη εδώ που έχει δουλέψει πάρα πολύ για να δημιουργηθεί παιδικό σταθμό στο Αυλωνάρι, που δεν υπάρχει. Είναι πάνω από 40 οικογένειες που το χρειάζονται και βάλε. Δηλαδή, μιλάμε για πράγματα πάρα πολύ μικρά και εσείς μας μιλάτε τώρα για συμπεριληπτικό σχολείο, που είναι wow, είναι... καταλαβαίνετε. Αυτό που θέλω να πω είναι να συνεχίσετε. Είναι τόσο κοντά όσο η απόστασή μας και 2 ώρες μακριά. Το εύχομαι, αλλά πραγματικά εσείς που έχετε τα εργαλεία, τη δύναμη και τη γνώση, θα πρέπει να σας δώσουμε κι εμείς την όθηση, να σας βοηθήσουμε όπως μπορούμε, γιατί πρέπει να υλοποιήσετε και εδώ πέρα πράγματα, να κάνετε δηλαδή, να έρχεστε πιο συχνά, δεν ξέρω, να βρούμε τον τρόπο, Ναι, μάτια μου. Οι κοινωνίες είναι ενωμένες κοινωνίες και δυστυχώς τα δυτικά πρότυπα πάνε να μας το εξαλείψουν και αυτό. Ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσαν να το ερμηνεύσουν στη γλώσσα τους οι άλλες χώρες και εμείς το είχαμε και ήταν χαρακτηριστικό μας. Τώρα είμαστε όλοι στην ανασφάλεια, και οι γονείς και τα παιδιά, με αυτά που προκύπτουν γύρω μας, με τις πληροφορίες που βορβαδιζόμαστε. Εάν γίνουμε πάλι φιλόξενοι, ουσιαστικά, θα είμαστε και ευτυχισμένοι άνθρωποι και ενωμένοι. Προχθές είδα ένα βιντεάκι που χαζεύουμε καμιά φορά στο ίντερνετ, έτσι, και στάθηκα σε ένα βιντεάκι το οποίο το προσπέρασα και ξαναγύρισα πίσω για έναν άνθρωπο που έλεγε τι σημαίνει ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Ευτυχισμένος άνθρωπος εσωτερικά είναι αυτός που τα έχει βρει με τον εαυτό του και δεν κοιτάζει γύρω του εχθρούς. Λέει καλές κουβέντες, είναι φιλόξενος, έρχεται ένας καινούριος και λέει πω τι ωραίος αυτός που ήρθε εδώ, έκανε αυτό, μπράβο του. Δεν λέει γιατί ήρθε, τι πάει να κάνει αυτός, τι προσδοκάει. Αυτός είναι ο κακός άνθρωπος. Άρα να γίνουμε φιλόξενοι, καλοί άνθρωποι, ευτυχισμένοι, και από εκεί θα προκύψει, πιστεύω, και το κλίμα ασφάλειας και θα μας προτιμήσουν σαν κοινωνία μετά να έρθει ένας νέος και να στηρίξει το θεσμό της οικογένειας και να αλλάξει το δημογραφικό. Αυτό ήταν. Με φιλόξενο τρόπο. Μία λέξη που είπατε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι κακός. Εγώ το κάνω, ναι. Εγώ το κάνω ένα βήμα πιο κάτω. Αυτός ο άνθρωπος είναι πονεμένος και είναι πονεμένος από όλα αυτά που περιγράψαμε. Ενδέχεται να είναι εξαντλημένος, νιώθει απειλή και χρειάζεται να φροντίσει τον εαυτό του και έχει φτάσει στο σημείο να θεωρεί ότι αν εγώ εξαλείψω τον απέναντι θα είμαι καλύτερα, το οποίο δεν ισχύει. Ένας λόγος λοιπόν παραπάνω για το ότι χρειαζόμαστε δομές κτλ. Και φροντίδα, όσοι άνθρωποι είναι εδώ, όσοι άνθρωποι ακούνε και παρατηρούν στον εαυτό τους ότι είναι ως επιτοπλίστων επικριτικοί, με πολύ αγάπη, έχουν μια πληγή μέσα τους η οποία είναι ανοιχτή και τους πονάει. Μπορούν να τη φροντίσουν, μπορούν να αποτανθούν στο νοσοκομείο, ακόμα και στο νοσοκομείο, και να βρουν τρόπους να τα βρουν με τον εαυτό τους για να είναι καλά πρώτα οι ίδιοι. Και μετά θα είναι καλά με όλους τους άλλους. Αλλά όλοι έχουμε δικαίωμα και όλοι έχουμε υποχρέωση, όπως στο νοσοκομείο, να ερχόμαστε και να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να το κάνουμε ακριβώς το ίδιο για τον ψυχικό μας κόσμο. Δεν χρειάζεται να είμαστε ήρωες.
Όταν τα παιδιά μας τα θεωρούμε όχι βιολογικά παιδιά μας ή τεκνοθετημένα, δηλαδή ότι είναι παιδιά όχι δικά μας, αλλά της κοινωνίας μας, της κοινότητάς μας, έχουμε μια αντίληψη που δεν έχουμε μια ατομική λογική, δεν έχουμε μια ατομοκεντρική λογική που το παιδί μου θα έρθει στην παιδική χαρά να παίξει και επειδή έκανε μια αταξία, μπορεί κάποιος κάτοικος του χωριού να το παρατηρήσει, να το συνετίσει και εγώ, σαν μπαμπάς, θα βγω έξω και θα τσακωθώ με τον άλλο γονέα, με τον άλλο κάτοικο, γιατί του έκανες παρατήρηση κτλ. Γιατί έχω μια ιδιοκτησιακή λογική ουσιαστικά του παιδιού μου. Θεωρώ λοιπόν ότι μια άλλη μορφή οικογένειας, ίσως σε μια άλλη κοινωνία, χωρίς κοινωνικές και οικονομικές ανισότητες, δεν ξέρω. Πάντως μια μορφή οικογένειας θεωρώ ότι αυτή που μας βοηθάει όλους μας είναι μια κοινοτική οικογένεια. Δηλαδή να θεωρούμε τα παιδιά μας ότι δεν είναι δικά μας, δεν είναι δικό μου παιδί, είναι κοινοτικό παιδί, είναι της κοινότητας, είναι όλων μας. Και όλοι έχουμε δικαίωμα και να το παρατηρήσουμε και να το συνετίσουμε και να το βλέπουμε σαν δικό μας παιδί, να συμφάγουμε, να... Δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι, θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σαν αντίληψη, σαν οτροπία. Θα μας πάει δηλαδή πιο πέρα και φοβήθηκα μήπως μιλάω με το διπλανό μου και θα... Πού μίλαγα κιόλας, αυτό είναι αλήθεια. Να σχολιάσω ότι έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό, στην τοποθέτηση. Μιλάω στον... Θα πάρω το θάρρος να μιλήσω στον ελληνικό, Δήμητρα. Έχεις απόλυτο δίκιο στην τοποθέτησή σου και γι' αυτό είπαμε, υπάρχει κάνω η διαδικασία της δημιουργίας οικογένειας συνειδητά. Όχι απλώς σαν βιολογική πράξη επειδή μπορώ, ενστικτωδώς δηλαδή τελείως, αλλά με συνειδητότητα. Οπότε όλη η τοποθέτησή μου ήταν πάνω σε αυτό το κομμάτι και εάν κάποιος συνειδητά, μετρώντας τις δυνάμεις του, τις υποδομές κτλ., γνωρίζει ότι μπορεί να φέρει πραγματικά ένα μεγάλο αριθμό παιδιών στον κόσμο και έχει αυτήν την ικανότητα και, όπως είπαμε πριν, δυνατότητα, σαφώς και να το κάνει, αλλά από το δεν κάνω, έστω αν κάνω ένα, είναι τεράστια πρόοδος. Οπότε συμφωνώ απόλυτα στην τοποθέτηση. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Για αυτό που είπατε για τους θεσμούς και για όλο αυτό, έχετε απόλυτο δίκιο. Και επειδή πραγματικά μιλούσα τώρα για την αναθεώρηση του συντάγματος και συζητήσαμε πολύ βαθιά πάνω σε αυτό και έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά, όταν μιλάμε για τους θεσμούς, άκου τώρα ένα ενδιαφέρον, δηλαδή αυτό που λες συμβαίνει. Θέλω να σου πω ότι ο θεσμός είναι, ας πούμε, υπάρχει το ήθος. Τώρα θα με διορθώσει η καθηγήτριά μου εδώ. Υπάρχει το ήθος. Το ήθος είναι οι αρχές μας. Έχουμε κάποιες αρχές. Okay. Και μετά είναι το έθος. Το έθος είναι το ότι αυτές τις αρχές τις τιμώ και με συνέπεια και με συνήθεια τις χτίζω και αυτό είναι το έθος. Και έχουμε και έθνος, ξέρεις, και τέτοια που είμαστε όλοι μαζί, γιατί είναι κοινός νους, είναι η κοινή νοοτροπία, ο πολιτισμός που είπες πιο πριν. Ο θεσμός κανονικά τι κάνει? Μπαίνει στη διαδικασία και νομοθετείται κάτι το οποίο ήδη συμβαίνει κοινωνικά και οπότε εμείς πραγματικά επηρεάζουμε τους θεσμούς. Και γι' αυτό στην εκκίνηση της ομιλίας είπα ότι οι νέες μορφές οικογένειας δεν είναι νέες. Συμβαίνουν πάρα πολύ καιρό και μετά έρχεται ο νομοθέτης και αυτό, ξέρεις, το συμπεριλαμβάνει πια και το νομιμοποιεί για να πάμε πιο κάτω. Οπότε αυτό που περιγράφεται πραγματικά συμβαίνει και είναι καθημερινές πράξεις που μπορούμε να κάνουμε, αρκεί να έχουμε κοινό νου. Αυτό είναι που πάμε να γεφυρώσουμε με αυτές τις ομιλίες, γιατί υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι τραντάζονται στην εξέλιξη της νοοτροπίας και θεωρούν ότι χαλάει το έθνος, κατάλαβες, και σου λέει stop, δεν έχουμε κοινά ήθη και έθιμα, έθος. Και υπάρχουν οι υπόλοιποι που λένε άκου κάτι, ο θεσμός σε μια κοινωνία, θα γελάσετε τώρα, αλλά είναι ο πιο εύκολος τρόπος να το περιγράψω, πρέπει να τον φανταστούμε και να συνειδητοποιήσουμε ότι είναι σαν το κολάν. Δηλαδή μεγαλώνει μαζί με το σώμα. Okay. Άρα, αν εγώ στην κόρη μου συνεχίζω να φοράω τα ίδια ρούχα και αυτή μεγαλώνει και εξελίσσεται και εγώ λέω όχι, χάνω το παιδί μου που μεγαλώνει, να μείνει στο ίδιο παντελόνι, θα το σκίσει, θα το τσαλαπατήσει, θα ουρλιάξει, θα φωνάξει
και το παιδί θα γκρινιάξει. Και μπορώ να τσακωθώ με το παιδί γιατί γκρινιάζει ή να αναρωτηθώ γιατί γκρινιάζει και να το βοηθήσω να βγει από αυτή τη δύσκολη θέση που ενδεχομένως από λάθος μου, κατά λάθος το έβαλα εγώ. Αυτή ήταν το πρώτο. Ναι. Για τη σημερινή κοινωνία το έχουμε προσπεράσει. Το αφήσαμε πίσω. Εγώ έζησα σε τέτοια κοινωνία. Εγώ, όταν με έδερνε ο δάσκαλος στο σχολείο, με έδερνε και ο πατέρας μου, χωρίς να ξέρει γιατί. Ο δάσκαλος είχε δίκιο. Θα σας διηγηθώ μια πολύ μικρή ιστορία. Ανήσυχος εγώ σαν παιδί, με έπιασε ο ιδιοκτήτης μιας κορομιλιάς που έκλεβα τα κορόμιλα. Τα κορόμιλα ήταν κάτω από την κορομιλιά, ήταν εκατομμύρια μύγες, υπήρχε μια βρώμα, δεν τα τρώγε κανείς. Εγώ άπλωσα να κόψω ένα περίκοκο και έφαγα ξύλο. Μου είχε μείνει. Σε όλες τις άλλες ζημιές που έκανα υπήρχε κάτι που χρέωνα στον εαυτό μου. Σε τούτη τη ρημάδα δεν υπήρχε τίποτα και με έτρωγε. Όταν ο Μπαρμπαγιώργης έγινε 75, εγώ ήμουν πρόεδρος στην κοινότητα και ο Μπαρμπαγιώργης ήταν φαν δικός μου. Και με κέρασε καφέ. Με ενθουσιασμό. Τον ερώτησα. Έχω ένα παράπονο από σένα. Είχε συμβεί αυτό, το θυμάσαι? Μου λέει, ναι. Γιατί με έδειζε τον Μπαρμπαγιώργη? Σταμάτησε. Με κοίταζε, δάκρυσε και μου λέει, έτσι ήταν τα πράγματα τότε. Και είχε δίκιο. Όλοι οι γονείς ήταν γονείς των παιδιών του χωριού. Το προσπεράσαμε, το χάσαμε, δεν ξέρω αν κάναμε καλά ή κακά. Ίσως να είναι μια απορία προς τους ειδικούς. Ευχαριστώ. Καθόλου, είναι όλα πάρα πολύ ωραία όλα αυτά που ακούγονται. Μας έχουν δώσει πολύ τροφή για σκέψη, πάρα πολύ τροφή και θα επανέλθω λίγο στη γυναίκα, έτσι όπως μιλήσατε προηγουμένως όλες και για το ρόλο που έχει η γυναίκα πλέον. Θα ήθελα να τοποθετηθούμε. Εγώ μεγάλωσα σε μια οικογένεια με πολλή ελευθερία από την άποψη να κάνω αυτό που θέλω, το επέλεξα, ήταν η οικογένειά μου πολύ ελεύθερη. Κι όμως, αργότερα θεώρησα μέσα στη γενιά τη δική μου, τέλος πάντων, εγώ έχω γεννηθεί το 1976, ότι για να είμαι, θα έπρεπε να τα κάνω όλα τέλεια. Δηλαδή, να σπουδάσω, να δουλέψω, αλλά ταυτόχρονα να φτιάξω και μία οικογένεια η οποία θα είναι έτσι όπως πρέπει. Και αυτό ενώ φάνταζε πάρα πολύ ωραίο όταν το πετύχαινα, αργότερα είναι όλα αυτά που είπατε, η κούραση, όλα αυτά που μπορεί να συμβούν αργότερα και τα καταλαβαίνουμε όσο μεγαλώνουμε. Το ερώτημά μου είναι, έτσι, όχι το ερώτημα, πιο πολύ η σκέψη μου, είναι αυτό που ζητάει μια νέα γυναίκα σήμερα, μια νέα κοπέλα. Όταν ήμουν κι εγώ, ας πούμε, σε αυτή την ηλικία και σκεφτόμουν ότι για να υπάρχω καλά και να ζήσω μια όμορφη ζωή, θα πρέπει να έχω όλα αυτά τα κομμάτια. Έτσι ήταν στο μυαλό μου και πολλών κοριτσιών της ηλικίας μου τότε. Σήμερα, μία νέα κοπέλα, γιατί έχω 2 κόρες και γι' αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ, πώς σκέφτεται το μέλλον της, πώς σκέφτεται τη ζωή της. Εγώ εμένα όλο αυτό δεν μου απέτρεψε την ελευθερία μου, αλλά είχα και την σκέψη να το φτιάξω. Ένα κορίτσι που ενδεχομένως να μην έχει τα εφόδια που μπορεί να πήρε εγώ από την οικογένειά μου, ποια είναι η σκέψη της?
που όλο αυτό μπορεί να συνδεθεί και με το υπόλοιπο δημογραφικό, ας πούμε, θέμα που προκύπτει. Θα τα πω πολύ γρήγορα, γιατί έχω καταλάβει λίγο ότι έχουμε πιεστεί με τον χρόνο. Ναι. Θα το πω έτσι αυθόρμητα όπως μου έρχεται. Πρώτο, ότι τελικά κοινοτικά παιδιά υπάρχουν ακόμη και είμαστε όλοι εμείς που έχουμε λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο που λέτε. Έχουμε κάνει τη ζωή που η κοινότητα ήθελε χωρίς να το έχουμε καταλάβει. Γιατί και αυτό σημαίνει κοινοτικό παιδί. Δεν σημαίνει μόνο αυτό που περιγράψατε πριν και με το οποίο με βρίσκει σύμφωνη και με συγκινεί κιόλας. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι για τα νέα κορίτσια, εντελώς αυθόρμητα, όπως είπα, τι θέλουν να κάνουν, όλα όσα κάνατε και ταυτόχρονα να πρέπει να νιώθουν και πάρα πολύ καλά. Και πάρα πολύ ελεύθερες και πάρα πολύ σύγχρονες. Μπαίνει ένα ακόμη ζητούμενο, ενώ τα άλλα έχουν μείνει εκεί. Δεν έχουν αποδομηθεί. Αυτά. Συγγνώμη, να σχολιάσω σε αυτό που είπατε κάτι σημαντικό. Σε ό,τι περιγράφατε, είναι ότι εγώ έκανα αυτό και έκανα αυτό και έκανα αυτό και έκανα αυτό και τέλεια, και να σας επιβεβαιώσω ότι μπορείτε να το κάνετε. Ενδιαφέρον. Αλλά δεν είπατε ή δεν το αναφέρατε πώς φρόντιζα τον εαυτό μου για να τα κάνω όλα αυτά. Εάν έχετε βάλει τη βάση για το πώς φροντίζω τον εαυτό μου ώστε να τα κάνω όλα αυτά, όλα γίνονται. Όταν όμως ο ρόλος του φροντιστή ξεχνάει ότι είναι και η αυτοφροντίδα μέρος της φροντίδας, γι' αυτό είπα όταν φροντίζουμε τη φροντίδα έρχεται η ζωή, εκεί είναι που το χάνουμε. Αν διδάσκετε μόνο πώς κάνουμε και όχι πώς φροντίζουμε ώστε να γίνουν αυτό που κάνουμε, είστε οι πρώτοι οι οποίοι χτίζετε σπίτια χωρίς θεμέλια. Θα πέσουν. Εγώ θα ήθελα να κάνω μία παρέμβαση. Κορίτσια, μοιράστε τις κάρτες σας. Το θέμα... Σε ολόκληρο τον κόσμο.